Πάτε αριστερά, δεξιά, εσείς όπου πιστεύετε. Ας πούμε τώρα πάμε λίγο αριστερά. Τα creeper δεν ξέρω πώς μπήκανε. Δεν κάνεις πω. Τώρα σας δείχνω Εδώ πέρα είναι μια παγίδα που έχει βάλει νερό αλλά κάτω έχει λάβα. Πολύ πολλά άτομα την έχουν πατήσει. Λένε εντάξει, ναι, έχουμε εκεί πέρα. το έχουν πάθει αρκετοί. Αλλά λοιπόν, δεξιά δεν έχω βάλει τίποτα. Δεξιά δεν έχω τίποτα. Είναι... Έχουμε κι άλλα ώστε να παίρνετε reward. Ναι. Items και τέτοια. Μπορείτε να πάτε, αν πάτε ίσια, υπάρχει πάλι εδώ το δύσκολο, αλλά εδώ έχει ένα chest. Δεν φαίνεται τίποτα. Κάτω έχει νερό. Κάτω έχει νερό, μη φοβάσαι αν πέσετε και ξαναπατάτε κάθε τους work. Ωραίος Μάρτιν. Ναι. Στο τέλος έχει ωραία items και θέλουμε να βάλουμε... Ναι, και μετά παίρνεις τα συνηθισμένα items που μπορείς να κερδίσεις. Τώρα το επόμενο είναι κάθε work X-ray. Το έχω φτιάξει εγώ έτσι για πλάκα. Όποιος θέλει. Αυτό είναι το οποίο hub. Νομίζετε και καλά έχετε X-ray, αλλά δεν μπορείτε να σπάσετε, δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα, απλά τα βλέπετε. Την άλλη φορά είχαν έρθει δύο άτομα και καθόντουσαν σκηνικές που προσπαθούσαν να σπάσω και έκλαιγα, δεν μπορώ να σπάσω και τέτοια. Ναι. Τώρα κάτι που φτιάχνουμε είναι το Warp City, το οποίο προσπαθούν να φτιάξουμε επικά σπίτια. Προσπαθούμε. Κοίτα να τυπεί γιατί δεν μπορώ να πάω για κάποιο ιδιαίτερο λόγο. Δεν είναι Warp, είναι το αυτό που κάνεις εδώ. Φτιάχνουμε εδώ πέρα μόνο για admins, φτιάχνουμε σπίτια. Ναι. Εντάξει, Κοίτα το μετακίνησε στο σπίτι. Νικήτα, μπορώ να σε ρωτήσω κάτι που δεν ξέρω. Ναι, ρώτα. Σχετικά με το Warp City. Ας πούμε, άμα μπορεί κάποιος να χτίσει σχετικά για βοήθεια ή γενικώς ποτέ καθόλου. Αν θέλει να βοηθήσει και μπορεί να βοηθήσει, ή αν θέλει να φτιάξει ένα επικό σπίτι, το λέει σε κάποιον από τον admin και έρχεται και φτιάχνει. Και αν είναι πολύ γαμάτο, τον ανεβάζουμε, τον κάνουμε σαν help. Το λέγεται αυτό. Πάνω κάτω αυτά ήταν τα Warp. Μετά, αν θέλετε, βασικά μπορείτε να τα βρείτε και μόνοι σας, ας πούμε από το spawn, κάποια έχουμε χτίσει εκεί. Τώρα... Στο donate μπορείτε να ρωτήσετε εμάς. Ναι. Όταν ξεκινήσετε, πρέπει να διαβάσετε τα donate και τα rules, για να ξέρετε πάνω κάτω τι πρέπει να κάνετε και τι δεν πρέπει να κάνετε. Νικήτα, μετά μπορείς να πεις πόσο καιρό είχαμε το σερβερ. Το σερβερ τον έχουμε, πώς τον έχουμε... Τώρα είναι, μου φαίνεται Κοντά στον ένα... Όλα εδώ πέρα τα έχουμε φτιάξει εμείς. Εντάξει, με Gold Edit λογικά. Ναι, εντάξει, δεν είμαστε επαγγελμάτες. Ναι, προσπαθούμε να φτιάξουμε ένα σερβερ, να παίζουμε μπόλικα άτομα. Είχαμε ξαναφτιάξει και προηγούμενο σερβερ. Αρκετούς δηλαδή. Πολλούς, ναι, σχετικά. Αλλά, κοιτάξτε, πιστεύω πως αυτός είναι ο καλύτερος, δεν ξέρω. Ο πιο καλός, sorry. Ο γραφικόλα. Ελπίζω να μην γίνει κάποιος τίποτα στραβά. Όλα μια χαρά πάνε. Θέλουμε παίχτες στο σερβερ. Και ό,τι θέλετε, άμα δεν καταλάβετε κάτι, μπορείτε να ρωτήσετε τους admins για να σας πούμε. Επίσης, επειδή οι admins... μπορώ να πω τι άλλο δικό μου. Ναι, λέγε. Κάποιο πρόβλημα θα έχει. Θα σας πω μερικά πράγματα για τις πύλες. Ναι, μπορώ να πω κάτι, sorry λίγο. Ναι, λέγε. Πριν ξεκινήσεις, ήθελα να πω πως άμα δεν είναι μέσα κάποιος admin, μπορείτε να μας μιλήσετε και από το Skype. Θα γράψουμε τα ονόματά μου στο Skype, το IP και όλα αυτά. Και άμα δεν είμαστε και πάλι, μπορείτε την επόμενη μέρα να μας πείτε τα πάντα. Και επίσης, άμα βλέπετε κάποιον που να κάνει βλακίες στο σερβερ ή να καταστρέφει πράγματα, βασικά είναι PvP, αλλά μπορείτε να πείτε ό,τι θέλετε, η κλέβει κάνει, μπορείτε να μας το πείτε. Βασικά πρέπει. Είναι καλό. Επίσης, επειδή έχουμε απαγορέψει τις πύλες του Nether, αν θέλετε ποτέ να πάτε Nether, υπάρχει ένα μπαγκάκι τώρα, δεν ξέρω, σε μερικούς λειτουργεί, πάτε ίσα ίσα στις πύλες και θα σας τηλεμεταφέρει στο Nether, κάτι τέτοιο γίνεται, να το.
όχι. Επίσης, αν κάνετε donate είσαστε gamer ή κάτι τέτοιο, ποτέ μην μπαίνετε με game mode μες στις πύλες γιατί σας μεταφέρει πάλι στο nether και πέρα στο survival. Παρακαλώ, μπορείς να σταματήσεις ας πούμε να μην γράφεις λίγο βλακίες. Please. Μην γράφεις λίγο βλακίες, please. Οκ. Ωραία, νομίζω αυτά ήταν για το server, δεν έχουμε τίποτα άλλο. Νικητά. Έχετε να πείτε τίποτα? Δεν ξέρω, εσύ έχουμε να πεις τίποτα. Αυτά πάνω κάτω, εντάξει. Ωραία. Επίσης θέλαμε να σας πούμε και κάτι άλλο. Στην αρχή είχαμε κάνει και ένα mini ποδοσφαιράκι. Είχαμε κάνει ένα plugin που είχαμε βάλει. Αλλά κοιτάξτε, δεν θέλουμε να είμαστε ας πούμε οι άδικοι. Αυτό πέτυχε, μπορούσε να παίξει μόνο οι admins, όχι μόνο οι owners, sorry. Αλλά επειδή δεν θέλαμε να είμαστε οι άδικοι, ας πούμε, να βλέπετε συνέχεια να κάνουμε εμείς μόνο και να μην παίζετε καθόλου, σκεφτήκαμε να μην το βάλουμε. Αλλά άμα θέλετε, μπορείτε να βρείτε άλλες λύσεις με μπάλες και να παίζετε. Όχι, καθόμαστε και το ψάχνω εγώ πώς να το φτιάξουμε ποδοσφαιράκι, split arena και αν κάνει κανένα donate έχουμε λεφτά. Έχουμε και άλλα πράγματα να φτιάξουμε από park και... Να βάλουμε MOBA arena θέλουμε. Ναι, MOBA arena θα φτιάξουμε. Πιο μετά, όχι τώρα. Βασικά να πούμε και τι είναι η MOBA arena βασικά. Ναι, άμα δεν έχετε... Όχι τώρα, πιο μετά, αν το βάλουμε. Οκ. Εντάξει, απλά για να ξέρω. Θα ανεβάσω... Δύο λεπτά, sorry πάλι λίγο, μας, sorry. Επίσης, άμα θέλετε κάτι για τον server, άμα μπείτε, καθημερινά άμα μπορείτε να κάνετε ένα vote, για να... Ανά 20 vote, παίρνει κάθε player 2 diamond και σκέφτομαι να το αλλάξω και ανά 50 vote ο κάθε player να παίρνει λεφτά και κάποια diamond. Και κάθομαστε και ψάχνουμε διάφορα. Ωραία. Δεν έχουμε μισό, πριν κλείσουμε, να πούμε σας ευχαριστούμε που μας είδατε. Προσέξτε βέβαια. Στο κανάλι θα ανεβάζουμε και άλλα βίντεο για θα ανεβάζουμε και άλλα. Διάφορα τέτοια. Για games άμα θέλετε, για καθημερινότητα. Κάντε άμα θέλετε like. Διάφορα παιχνίδια και τέτοια να βγάζουμε βίντεο. Κάντε like, comment, share, ό,τι θέλετε. Ό,τι θέλετε. Ευχαριστούμε που σας ευχαριστούμε. Bye.